Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω crackers. Είναι ένα ωραίο σνακ. Δέστε τι ωραία. Είναι πραγματικά υπέροχα. Τρώγονται μόνα τους, αλλά και συνοδευτικά με τυράκι, με μαρμελάδα. Ό,τι άλλο θέλουμε. Μάλιστα. Βούτυρο. Ωραία. Και σε σούπες μπορεί. Ωραία φίλοι και φίλες, να δούμε αυτά τα εξαιρετικά cracker. Βλέπετε, με ελιές, φρέσκο γκρεμμυδάκι και μαϊτανό. Είναι υπέροχο για κάθε ώρα. Σιγεία. Πάρα πολλά ωραία. Και απλά υλικά που έχουμε σπίτι μας, φίλες μου. Και τα έχεις ανά πάσα στιγμή. Ναι, σου ευχηθώ και χρόνια πολλά για τη γιορτή σου. Ευχαριστώ και πολύ. εσένα και σε όλον τον κόσμο. Και όποιοι γιορτάζουν σήμερα. Μάλιστα. Και συνεχίζουμε, φίλες μου. Τα υλικά μας είναι απλά, είναι υλικά που έχουμε στο σπίτι μας. Πρώτα απ' όλα έχουμε το αλεύρι μας. Το αλεύρι είναι 180 γραμμάρια, ανάμιση ποτήρι. Είναι η φαρίνα χωρίς διογκωτικό, 0,0. Αυτοί που φτιάχνουν μπισκότα. Ακριβώς. Εδώ έχω λιώσει βούτυρο γάλακτος, είναι 30 γραμμάρια, δηλαδή είναι μια μεγάλη κουταλιά. Φίλες μου, αν δεν θέλετε να βάλετε βούτυρο γάλακτος, μπορείτε να βάλετε φυτικό βούτυρο, μπορείτε να βάλετε ελαιόλαδο, μπορείτε να βάλετε και σπορέλαιο. Ωραία. Ό,τι μας αρέσει. Εδώ έχω 60 ml χλιαρό γάλα, εμπλήρες που έχω εγώ εδώ, φρέσκο. Έχουμε μια κουταλιά γεμάτη κρεμμυδάκια, τα φύλλα του φρέσκου του κρεμμυδιού. Είναι 10 γραμμάρια ψιλοκομμένα. Να δείτε πώς θα τα χρησιμοποιήσω. Εδώ είναι ο μαϊτανός μου. Είναι μια κουταλιά. Δεν μπορούμε να βάλουμε πολύ υλικό μέσα, διότι θα γίνουν πολύ λεπτά. Όπως βλέπετε εδώ. Θα πατηθούν καλά. Και έχω μια κουταλιά γεμάτη ψιλοκομμένων μαϊτανών. Είναι 10 γραμμάρια. Και μια κουταλιά ψιλοκομμένες ελιές είναι 20 γραμμάρια. Και εδώ είναι η μαγιά μας, έναν κουταλάκι 4 γραμμάρια και το έβαλα μαζί με τη ζαχαρίτσα που θα ταΐσω τη μαγιά, μισό κουταλάκι, περίπου 2-3 γραμμάρια. Θα βάλουμε και έναν κουταλάκι baking powder 10 γραμμάρια. Και το αλατάκι μας που θα του δώσει γεύση είναι μισό κουταλάκι αλάτι, 3-4 γραμμάρια. Ωραία. Και συνεχίζουμε. Θα ρίξω το γαλατάκι, το χλιαρό. Πρώτα το χλιαρό γάλα. Βάζουμε το χλιαρό μας το γαλατάκι. Θα μπει η μαγιά μου μαζί με τη ζαχαρίτσα, με τη ζάχαρη. Θα μπει το baking powder. Ανακατεύω. Θα βάλω ούτα. Όλα μαζί. Όλα μαζί, όλα να μπουν μαζί. Ψιλοκομμένες μαύρες ελιές, τα ψιλοκομμένα φύλλα φρέσκου κρεμμυδιού και τον ψιλοκομμένο μαϊτανό. Μαϊτανό, μπαίνουν όλα μαζί. Και σιγά σιγά βάζεις τα αλεύρι. Ναι. Μάλιστα. Προς το τέλος να βάλω και το αλάτι. Στο τέλος. Ναι. Να κατέβω. Προσθέτω και το αλάτι, φίλες μου. Και το αλεύρι πάντα δεν θα το πάρει, μπορεί να μην το πάρει όλο, διότι οι ελιές μας έχουν υγρασία, μπορούμε να τις στραγγίσουμε, να μην είναι τόσο στραγγισμένος ο μαϊτανός, το κρεμμυδάκι μας, θα βάζουμε λίγο και θα κάνουμε μία ζύμη που δεν θα κολλά στα χέρια μας. Δεν έβαλες όλο το αλεύρι. Όχι, δεν το παίρνει όλο. Να το χρησιμοποιήσω, μπορώ να βάλω και πάνω στις αντικολλητικές. Πάντα πρέπει να έχουμε παραπάνω αλεύρι, 1-2 κουταλιές, για να κάνουμε τη δουλειά μας. Τώρα θα τα αφήσω τουλάχιστον μισή ώρα και θα συνεχίσουμε για να πλάσουμε τούτα ωραία τα crackers. Είναι εύκολα, πάρα πολλά εύκολα, φίλες μου. Και χορταστικά. Βάλεις λίγο αλευράκι. Ναι. Και να το αφήσω να ξεκουραστεί και θα συνεχίσουμε. Ωραία. Διάλειμμα. Συνεχίζουμε, Μιχάλη μου. Είχα θερμάνει το φούρνο μου στους 50 βαθμούς στον αέρα, το έσβησα και έβαλα μέσα τη λεκανίτσα μου να φουσκώσει κάπως. Και τώρα προχωρούμε να κάνουμε τα crackers μας. Εδώ, να φράτω. Τώρα
Ένα λεπτό, Μιχαλή. Θα βάλω λίγο αλευράκι πάνω Από στη... τα 180 αρχικά γραμμάρια που είχες. Τελικά η ζύμη μου έχει πάρει 140 γραμμάρια αλεύρι, αλλά εν τούτο που έμεινε, πάντα πρέπει να έχουμε 1-2 κουταλιές περισσότερες, Μιχάλη. Η ζύμη όμως επήρε 140 με 150 γραμμάρια. Εξαρτάται από την υγρασία που ενάχει ο μαϊντανός μας, το κρεμμύδι μας, οι ελιές μας, πόσο θα τα στεχνώσουμε, να τα στραγγίσουμε. Να βάλω ακόμα μια κόλλα από πάνω, αντικολλητική. Τα σύνεργα μας, φίλες μου, θα είναι ο πλάστης μας. Θέλουμε τον πλάστη μας, θέλουμε κόλλες αντικολλητικές 2 και μια για το ταψί μας, το τροχάκι μας, ένα μπυρουνάκι, ο χάρακας, το ρολάκι μας το μικρό, έτσι τούτο είναι για να δώσω σχήμα. Τώρα να δείτε πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε. Να ανοίξουμε, Μιχάλη, λεπτό φύλλο. Πρέπει να είναι απαραίτητα μέσα στις κόλλες του. Πιο εύκολο να το ανοίξεις, Μιχάλη μου. Βολεύτησε καλύτερα. Να τα βγάλουμε και από την κόλλα, αλλά στο πρώτο στάδιο παίρνω το τζαμέ που θέλω. Το ξεκολλά, δεν έχει πρόβλημα. Ξεκολλά μια χαρά και από κάτω, αλλά χοντρό. Θα το αφήσω τόσο χοντρό. Άρα θέλει δουλειά να το. Ακριβώς, φεύγει το αλεύρι από εδώ. Δεν το χρειαζόμαστε πιο. Άμα αλευρώσεις την κόλλα την από κάτω, την αντικολλητική του αλεύρι, βοηθά στο να ανοίγει το φύλλο. Και γενικά όταν ανοίγουμε φύλλα, βάζουμε ένα αλεύρι, βοηθά μας στο να ανοίγουν πιο καλά. Έχω βίντεο που δείχνω πώς ανοίγω φύλλο, Μιχάλη. Και τσάμε, πάντα μπαίνει το αλευράκι, μας βοηθά. Και έτσι που το έβαλα πάνω στην κόλλα, μπορώ να του δώσω γύρω και να το κάνω όπως το θέλω και όσο λεπτό το θέλω. Προσπαθεί να το κάνει στο ορθογώνιο. Ορθογώνιο βασικά, αλλά και να μην μας γίνει. Που δεν θα γίνει τελείως ορθογώνιο με τον πλάστη. Λεπτή. Μίλησα από το που την πλευρά. Ανοίγουμε. Όσο το δουλεύεις, το κάνεις πιο λεπτό και πιο μεγάλο φύλλο. Ακριβώς. Είναι εύκολο να το γυρίσεις. Ναι, άμα μέσα στις αντικολλητικές, γυρίζεις με ευκολία. Όπου θέλεις παίρνεις το. Και έτσι παίρνεις το. Ώστε γι' αυτό το ανοίγεις μέσα στις Είναι ευκολία μεγάλη. Θέλουμε τα λεπτά. Νομίζω είναι καλό το πάχος του. Τώρα, άμα το βάλω τούτο, απλώς είναι για να μου δώσει σχήμα και να τα κόψω. Και να μην βάλω το χάρακα. Έχω άλλον κόπτη που τα κόφω. Αν έκοψες στο χωριό. Έμεινε στο χωριό. Θα χρησιμοποιήσεις και το τροχάκι. Τροχάκι μου, να κάνω τη δουλειά μου. 20. Και τα μην μπορώ να κόψω. Εγώ για το σχήμα που τα θέλω. Ό,τι μπορώ. Θα σημαδεύεις το. Μπράβο, ό,τι μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Και ό,τι δεν μπορούμε. Θα το ξαναζυμώσεις. Ναι, μπράβο, ακριβώς. Ο Μιχάλης μας έχει μάθει αρκετά πράγματα και πρέπει να τα κάνουμε και με το πυρούνι. Να το τρυπήσεις. Βέβαια, για να μην μας φουσκώσουν. Για να μην φουσκώσουν πολύ. Ευκολία με τούτο το πράγμα. Ό,τι κάνουμε, φίλες μου, θέλει υπομονή και νου. Να μας κοπούκια να βγουν ωραία. Και θα πηγαίνω στο ταψί, πάνω σε αντικολλητική. Βέβαια. Είναι τα ωραία. Δείτε ωραία που τα παίρνεις, φίλες μου. Η κόλλα είναι εκείνη που χρησιμοποίησα προηγουμένως για τα προηγούμενα. Επειδή έχει το λάδι της, θα την χρησιμοποιήσω και τώρα. Όταν μας εκόπηκε, να το κόψουμε. Γιατί θέλω να σας δώσω και ωραίο σχήμα βασικά. Ναι. Άμα δεν σας ενδιαφέρει, φίλες μου. Ναι, η δουλειά γίνεται πιο γρήγορα. Γρήγορα, αλλά όπως έχω πει, εγώ επειδή θέλω να το βάλω και σαν ωραία φωτογραφία. Δεν τα όμορφα, Μιχάλη. Βέβαια. Έτσι όμορφα. Τώρα θυμήθηκα τα
Σημαίνα και τρέξαν τα σαλιά. Να θέλουμε να δούμε τα ακόμα λίγο. Α, σε μεγαλώνεις. Ναι. Σαν τούτα δαμε. Ακόμα λίγο. Βοηθούμε τα ακόμα λίγο να ανοίξουν. Έχουμε και το ρολάκι μας το βοηθητικό. Χωρίς το πογκόλα. Α, τα ωραίο που έγινε. Ναι. Τι ωραία ζύμη. Πάρα πολλά ωραία ζύμη. Πάρα πολλά ωραία ζύμη. Τι ωραία. Χορταστικό σνακ για τα παιδιά, φίλες μου. Βέβαια. Και με ένα χυμό και με ένα τσάι. Είναι Να τα αναπάσα. τρυπήσω κιόλας, έτσι, για να μην μου φουσκώσουν, διότι θέλουμε τα flat, βασικά. Εν τω μεταξύ, Μιχάλη, ότι μπορούμε να τα κάνουμε και πιο μεγάλα. Ναι, όσο. Μια χαρά είναι το μέγεθος. Έχεις ανάψει το φούρνο να Ναι, φαίνεται. τα προηγούμενα τα έχω ψήσει στους 170, τούτα να τα ψήσω στους 160. Είναι δυνατός ο φούρνος μας. Ναι, και προτιμώ να τα ψήσω. Στους 160 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Έχει και διάφορες άλλες παραλλαγές που γίνονται, Μιχάλη, βέβαια. μπορεί να γίνουν και με τυρί. Δείχνω τώρα Αυτά που προτιμάς. αυτά που κάνω εγώ των καιρών κιόλας. Είναι ωραίες ιδέες. Κάντε τις φίλες μου, δοκιμάστε τα, είναι εύκολα. Είναι ωραίο έτσι που υπάρχει στο σπίτι να πάσα στιγμή διατηρούνται. Εγώ τα βάλω στα μεταλλικά δοχεία μου και διατηρούνται πάρα πολλά. Ήρθε σου έκτακτα ένας ξένος, ένας καφές, ένα τσάι, αλλά και για νυχτερινό, με λίγη ντομάτα, με λίγο χαλούμι, με τυράκι. Αντί να χρησιμοποιήσεις κουλούρι ή ψωμί, μπορεί να το αντικαταστήσεις με τούτα τα ωραία τα κράκερ και έχουν μέσα και το μαϊντανό του και το κρεμμυδάκι τους, πρακτικό. Για την ελιά. Βέβαια. Άρα θα συνεχίσεις λοιπόν με τον ίδιο τρόπο να κάνεις και τα υπόλοιπα, έτσι. Ναι. Ρύζι είναι. Μυρίζει. Έτσι βάλουμε μεγάλη ποσότητα, διότι όπως βλέπετε είναι... Λεπτά. Αυτόν είναι το τελευταίο. Δώσ' του ό,τι σχήμα βγει και θα το φάω εγώ μόλις ψηθεί. Είναι ωραίο. Να γίνει και αυτό το ωραίο. Να χώνεις. Δεν δέχεται Οι η Λίζα, δουλειές φίλες θέλουν και φίλοι. υπομονή. Οι Δεν δουλειές δέχεται η Λίζα. θέλουν υπομονή οι δουλειές. Θέλουν υπομονή τους. Κοίταξε τι μας τόρισαν τη Λίζα. Τι μας έκανε. Έφτιαξαν και το τελευταίο κύριε. Μάλιστα, μάλιστα. Όλα θέλουν την τέχνη τους και τον μάστρο τους. Είδες, Μπράβο ρε οκ. Λίζα. Μπράβο ρε Α, Λίζα. μπράβο. Σε παραδέχομαι για άλλη μια φορά. Α, μπράβο. Μάλιστα, 19 φίλες και φίλοι. Α, τούτον εδώ. Τετράγωνα. Πάμε. Κράκερ. Κράκερς. Θα το πάμε. Πάμε στο Για φούρνο. φούρνισμα. Α, τι ώρα καλή και ώρα χρυσή. Πάμε. Στη μέση του φούρνου, στους 160 βαθμούς Κελσίου, στον αέρα. Δεν είναι τα ωραία λεπτούσκια. Να καλοψηθούν και καλοφάγοντα. Μετά από 10 λεπτά, τα κράκερ μας έχουν αρχίσει να παίρνουν χρώμα. Πρέπει σε 15 περίπου λεπτά να είναι έτοιμα. Θα σβήσουμε το φούρνο και θα τα αφήσουμε μέσα για να γίνουν έτσι ωραία τραγανά. Μετά από 19 λεπτά, έλα να δούμε. Πολλά ωραία. Άντε. Σβήνουμε το φούρνο και θα τα αφήσουμε μέσα. Ήδη φάγαμε 2. Έχουν βιώσει. Φίλες μου, έτοιμα τα κρακεράκια με ελιές, μαϊτανό και κρεμμυδάκι. Είναι εξαιρετικά, Μιχάλη μου. Με τσαγάκι, έχουμε ωραίο λικέρ κρασί. Έχω συνταγή με λικέρ κρασιού. Ωραία φίλοι και φίλες, να δούμε αυτά τα εξαιρετικά κράκερ. Βλέπετε, με ελιές, φρέσκο κρεμμυδάκι και μαϊτανό. Είναι υπέροχο για κάθε ώρα. Σιγεία. Ωραιότατο, Τραγανά. με γεύση. Με γεύση. Είναι εξαιρετικό. Να ακούσουμε και τον ήχο του. Τραγανόνα, όσο πρέπει. Άντε φίλες μου, μανίκια πάνω και φτιάξτε τα. Να τα έχετε για κάθε ώρα. Αλλά με το τυράκι, ναι, βγάλαμε.
Λίγο τυράκι. Τώρα δεν πειράζει. Να πιούμε κρασάκι, να πιούμε λικέρ. Ευχαριστούμε τους φίλους και τις φίλες που μας παρακολουθούν και προωθούν τα βίντεο μας. Να είστε όλοι καλά φίλοι και φίλες. Όλοι καλά. Υγεία σας. Κάτι άλλο που θέλω να πω, Μιχάλη, μια συνταγή να τη βλέπουν από την αρχή μέχρι το τέλος. Προσεκτικά. Ναι. Είναι σημαντικό. Για την επιτυχία. Εξαιρετικό και το λικέρ σου. Πολλά ωραίο. Είναι το κρασού, δέστε το, φίλες μου. Πολλά ωραίο. Πράγματι. Πολλά ωραίο. Έχουμε και ωραίο λικέρ με κεράσι. Ναι. Μπορούν να δουν και το λικέρ μου με κεράσι, λικέρ με κρασί. Με υγεία και στις επόμενες συνταγές. Σπάζει ωραία. Απίθανα. Δείχνουμε πράγματα που απολαμβάνουμε και εμείς. Πρέπει πρώτα να μας ικανοποιήσουν εμάς και μετά να το δείξουμε στους φίλους και στις φίλες.